δάνεισε τη Γερμανία πότε, στη χειρότερη εποχή της ζωής. Τότε που είχαμε χιλιάδες νεκρούς την ημέρα σε όλη την Ελλάδα. Τότε μας υποχρέωσαν να τη δανείσουμε. Και ξέρετε γιατί? Για να μαζέψουν με το δάνειο ό,τι βιώσιμο υπήρχε στον τόπο μας, να το πάνε στη Γερμανία να ζήσει ο γερμανικός λαός. Αυτό ανέρχεται σε 108 δισεκατομμύρια δολάρια, που σημαίνει 108 δισεκατομμύρια ευρώ, 108 και 54 είναι 162 δισεκατομμύρια ευρώ χωρίς τους τόκους μας οφείλει η Γερμανία. Αν βάλεις 3% τόκο από το 1944 ως σήμερα, είναι 1,5 τρισεκατομμύρια ευρώ μας οφείλουν. Λοιπόν, μας λένε πώς θα αντιμετωπίσουμε τη δυσκολία που υπάρχει. 1,5 τρισεκατομμύρια ευρώ να δανείσουμε και θα το δεύτερο στοιχείο. Πάμε στο τρίτο στοιχείο. Πρέπει να γνωρίζετε ότι από όλες τις χώρες της Ευρώπης μόνο η Ελλάδα δίνει για στρατιωτικές δαπάνες το 24% του ακαθάριστου εγχώριου προϊόντος του ΑΕΠ. Οι άλλες χώρες της Ευρώπης δίνουν από 4 έως 12. Γιατί και τι είμαστε εμείς, δεν καταλαβαίνουμε. Πλούσιοι και δίνουμε από οι άλλες 4 έως 12 και εμείς 24% όσο δίνει οι Ηνωμένες Πολιτείες για τους εξοπλισμούς μας. Ήρθε στην πατρίδα της Πάνας του Πάρου που βρισκόμουν πριν από λίγο καιρό, ήρθε και με βρήκε μία αντιπροσωπεία δημοσιογράφων από το Σπίγκερ και μου πήρε μια συνέντευξη όλης της σύγκης. Και η κουβέντα πάνω που κάναμε, λέω, εσείς έχετε και το λεγόμενο γερμανικό θαύμα. Πού οφείλεται το γερμανικό θαύμα? Μπορείτε να μου πείτε? Λένε στο σχέδιο Μάρσαλ, δεν για κάτσε. Στο σχέδιο Μάρσαλ οφείλεται στο γεγονός ότι επί 10 χρόνια οι σύμμαχοι, επειδή είχατε κάνει τον πόλεμο, δεν σας άφηναν να δώσετε ούτε μία δραχμή για να δημιουργήσετε στρατό. Λοιπόν, θέλουμε και εμείς ένα ελληνικό θαύμα. Επί 10 χρόνια καμία δαπάνη για στρατιωτικούς λόγους. Θα βλέπουμε μερικοί να μας κάνει πόλεμο η Τουρκία. Απαντούμε, γιατί θέλει απάντηση. Όταν μας κήρυξε τον πόλεμο η φασιστική Ιταλία, ο στρατός της ήταν μεγαλύτερος από τον πληθυσμό μας. 8 εκατομμύρια λόγχες, έλεγε κομπορημονώντας ο Μουσολίνι από το παλάτσο τη Βενέτσια, θα παρελάσουν από τα σύνορα και θα φτάσουν στην Αθήνα. Μέχρι την Αλβανία. 8 εκατομμύρια λόγχες και ο πληθυσμός μας, όπως σας είπα προηγουμένως, ήταν 7 εκατομμύρια 330.000. Άντρες, γυναίκες, παιδιά, μωρά, όλοι. Τους νικήσαμε μέλος. Μήπως είχαμε ιτεροπλοία? Όχι. Τα πρώτα αεροπλάνα που είχαμε στα Λίγα πέσανε τις πρώτες μέρες με ηρωικές προσπάθειες. Και κυριάρχησε η Ιταλία, βορβάζεται και τη Θεσσαλονίκη και όλη την Ελλάδα με τα αεροπορία. Τίποτα δεν μπορούσε. Μήπως είχαμε άρματα μάχης? Τα πρώτα άρματα μάχης που μάθαμε ήταν τα ράφια από την πρώτα του Ιταλού. Και υπήρχε και το μυστικό όπλο, αν δεν ρωτήσεις τους παππούδες σας, η ψιλοκρεμαστή κινημοδίδα. Ήταν όλο. Δεν το ξέραμε ως τότε, δεν το ξέρανε οι στρατιώτες μας. Από πίσω χτυπούσε και ήταν αυτό που δημιούργησε τα περισσότερα θύματα μαζί με τα κρυοπαγήματα. Τους νικήσαμε νέες. Ναι! Μάθα λοιπόν Τουρκία ότι εμείς για 10 χρόνια δεν θα κάνουμε κανένα εξοπλισμό. Και αν τον μας κάνετε. Ξέρετε τι θα κάνει ο Τούρκος? Θα μειώσει και αυτός, είμαι σίγουρος, τους στρατιωτικούς εξοπλισμούς. Αυτό θα κάνει, θα αποφεύγει.
διότι υπάρχει και ένα λαϊκό κίνημα και στην Τουρκία που θα πιέσει την κυβέρνηση να μειώσει τους στρατιωτικούς δαπανούς και ορισμένοι και διόλα. Είπαμε λοιπόν, δεν υπάρχει χρέος, το πρώτο. Δεν μας οφείλουν οι Γερμανοί αυτά που μας οφείλουν δεύτερο. Είπαμε τρίτο, οι στρατιωτικές δαπάνες. Τέταρτο. Για να δούμε, μήπως θα μπορούσαν οι τράπεζες και οι κοινικές και αυτές που βρίσκονται στην Ελλάδα και χαρακτηρίζουν το λαό, μήπως μπορούσαμε να τις υποχρεώσουμε όπως εμείς το κράτος έδωσε 108 δισεκατομμύρια, γιατί να μην δώσει οι τράπεζες ένα δάνειο, δεν λέω αστεία, παίρνουν δάνεια από την Κεντρική Τράπεζα της Ευρώπης με τόπο 1%. Μας δώσουν και εμάς 1,1%. Ας τους δώσουμε και 1%. Για ποιο λόγο δεν μπορεί να γίνει? Όποιος δεν το κάνει πρέπει από την Ελλάδα. Δεν θα κάνουμε την Ελλάδα. Κατάσχεση της περιοχής της και φεύγω από την Ελλάδα. Για να δούμε, δεν θα το κάνουμε η τράπεζα. Ένας άλλος τρόπος. Πόσους τρόπους έχουμε πει ως τώρα? 4. Και φτάνουμε σε ένα πέμπτον τρόπο. Για να δούμε αυτά τα ίδια τα οικονομικά της χώρας μας. Μήπως μπορούν να διορθωθούν, να μην δημιουργούν ελλείμματα. Δηλαδή μήπως αν συλλάβουμε τη φοροδιαφυγή, εάν σταματήσουμε τις φοροαπαλλαγές, τους κλέφτες, εάν σταματήσουμε όλους τους αργόμισους, τους υψηλόμισους, τους πολυθετήτες, μήπως αν κάνουμε μια σωστή διαχείριση, όσοι ανακατεύονται με την οικονομικά γνωρίζουν ότι αν κάνουμε μια σωστή διαχείριση δεν θα υπάρχει έλλειμμα. είμαστε αυτάρκεις. Δεν θα υπάρχει έλλειμμα. Σωστή διαχείριση χρειάζεται. Αλλά όσοι αυτοί κυβερνάνε στον τόπο δεν μπορεί να γίνει σωστή διαχείριση. Και γι' αυτό υπάρχει ένα δυστυχικό κυβέρνηση του λαού. 5 τρόποι. Και φτάνουμε και στον 6ο τρόπο. Εάν ήταν μια πραγματική κυβέρνηση, του λαού κυβέρνηση, δεν θα μπορούσε να απευθυνθεί στον κόσμο και να μην σε μια δύσκολη κατάσταση. Εγώ λέω δεν βρισκόμαστε, αλλά λέω βρισκόμαστε σε μια δύσκολη κατάσταση. Μήπως να κάνουμε ένα εσωτερικό δάνειο, εθελοντικό για το φτωχό λαό, όποιος έχει παραδείγματος χάρη εισόδημα τον χρόνο μέχρι 12.000, αν θέλει συμμετέχει στο εθελοντικό δάνειο, και όσοι έχουν πάνω από το 12.000 εισόδημα να είναι αναγκαστικό. Στην αρχή λίγο και όσο ανεβαίνει να ψηλώνει. Εγώ πιστεύω ότι τώρα δεν ξέρω όσοι ανακατεύεστε με τα οικονομικά ή όσοι είστε φτιάξουν τράπεζες, θα έχετε διαπιστώσει ότι πήγανε και πήρανε από τις τράπεζες ό,τι είχε κατατεθεί. Και η γυναικούλα του έχωσε στην κάλτσα και το έβαλε στο στρώμα, και ο γέροντας το έβαλε στο σετούκι. Από αυτό θα βγάλει και θα δώσει, εάν πραγματικά υπάρχει μια λαϊκή κυβέρνηση. Συνεπώς, είπα 6 τρόπους. Υπάρχουν 6 τρόποι που, προσέξτε, ο καθένας από μόνος του λύνει το πρόβλημα. Για σκεφτείτε να λειτουργήσουν και οι 6. Υπάρχει τρόπος λοιπόν να φύγουμε από την κατάσταση εάν πραγματικά υπάρχει λαϊκή κυβέρνηση. Και εδώ είναι το πρόβλημα. Δεν υπάρχει λαϊκή κυβέρνηση. Και υπάρχει αναντιστοιχία ανάμεσα πρώτον του λαού και της κυβέρνησης. Και υπάρχει και μια δεύτερη αναντιστοιχία ανάμεσα σε αυτά που είπε στην αρχή η κυβέρνηση και εκέρδισε την πρωτιά. Πλασματική πλειοψηφία, γιατί είπα πρωτιά. Πλασματική πλειοψηφία, διότι μην ξεχνάτε ότι κλέβοντας χρειάζεται 40 έδρες από τα άλλα κόμματα που μπαίνουν στη Βουλή, αποκτάει πλασματική πλειοψηφία. Λοιπόν, δεν έχει τη βούληση του ελληνικού λαού. Και υπάρχει και αυτή η αναντιστοιχία ότι δεν είναι σύμφωνοι με αυτά που εξήγηλε στο λαό. Άρα η μοναδική λύση είναι να πάμε σε εκλογές. Μόνο οι εκλογές
θα λύσουν το θέμα. Κανένας άλλος τρόπος δεν υπάρχει. Εκτός και αν θέλουν να συνεχίσει αυτή η κατάσταση, όπου είναι βέβαια ανεξέλεκτη. Διότι εσείς όλοι είστε εναντίον της βίας. Ναι. Και θέλετε να κάνετε ειρηνική την επανάσταση και να περάσει η εξουσία στα χέρια του λαού, αλλά υπάρχουν κι άλλοι που δεν αντέχουν, εγώ θα το πω δεν αντέχουν, και είτε αυτοκτονούν είτε θα σκοτώσουν. Αυτό να το έχετε υπόψη. Εάν συνεχιστεί αυτή η κατάσταση, εκεί θα πάει. Τώρα έχουμε αυτοκτονίες, αλλά δεν ξέρω πού θα φτάσει. Και δυστυχώς οι βουλευτές και οι βουλευτές της Θεσσαλονίκης και μιλάμε, όχι να τους χαιρόμαστε, να τους ειδοποιήσουμε ότι βρίσκονται σε πλήρη αντίθεση με τη βούληση του λαού της Θεσσαλονίκης. Πρέπει να πάτε να τους βρείτε έναν και να τους πείτε τόσες υπόψεις ότι δεν εκφράζεις το λαό. Και τι θα κάνεις? Τι θα κάνεις τώρα με το Μητσοτάκη? Θα πας να το ψηφίσεις ενάντια στην βούλησή του και θα λες εκείνο το περίφημο. Είναι, λέει, επώδυνα τα μέτρα, αλλά είναι αναγκαία. Ομολογούν ότι είναι επώδυνα. Και έτσι, από την φοροκαταιγίδα περάσαμε στη φορολέλαπα και τώρα είμαστε στο φοροτυφώνα. Όποιος παρακολουθεί τα δελτία, αυτά όμως, αυτά τα δελτία τα συγκεκριμένα που προσπαθούν να επιπηλήσουν το μυαλό του λαού και δεν υπάρχει τίποτα θέμα, αναγκάζονται να ομολογήσουν ότι η μεγαλύτερη επιδρομή εναντίον του λαού δεν υπάρχει. Είναι ένας πραγματικός φοροτυφώνας. Και όταν υπάρχει τυφώνας, ξέρετε τι πίσω του αυτού, μόνο ερήπια. Λοιπόν, πριν δούμε ερήπια στον τόπο μας και πριν ξεπουλήσουν όλη την Ελλάδα, εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να αντισταθούμε. Εσείς οι ίδιοι με αυτό που κάνετε αντιστέκεστε και γι' αυτό έχετε και πάλι άλλη μια φορά τα δικά μου συγχαρητήρια. Ευχαριστώ.